Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα κάνουμε ένα preview για το DJI Mavic 4 Pro, το οποίο κυκλοφορεί σε λίγες μέρες. Να δούμε βασικά χαρακτηριστικά. Έχουν κυκλοφορήσει αρκετά πράγματα στο διαδίκτυο. Τα περισσότερα θα είναι αληθινά, γιατί τώρα τελευταία δεν υπάρχουν και πολλές εκπλήξεις. Δεν μας αφήνει με έκπληξη DJI. Αρχίζει και βγάζει πληροφορίες πολύ πιο πριν κυκλοφορήσουν τα drone της. Έτσι λοιπόν σήμερα θα δούμε τα βασικά πράγματα και όλες τις πληροφορίες που μας ενδιαφέρουν για αρχή. Και από εκεί πέρα τα υπόλοιπα θα τα δούμε όταν πλέον κυκλοφορήσει το μοντέλο αυτό. Το DJI Mavic 4 Pro λοιπόν αναμένεται να κυκλοφορήσει στις 24 Απριλίου. Είναι εξοπλισμένο με τριπλό σύστημα κάμερας όπως και το Mavic 3 Pro. Υποστηρίζει ηλεκτρονικά φίλτρα ND. Αυτό είναι κάτι καινούριο, γιατί μέχρι τώρα τα ND τα βάζαμε από πάνω, όπως και στο Mavic 3 Pro και στα υπόλοιπα drone τα βάζουμε από πάνω. Αυτό θα έχει ηλεκτρονικά φίλτρα ND. Θα δούμε τι είναι αυτό. Εγγραφή 6K. Γενικώς είναι ένα drone πάρα πολύ βελτιωμένο ως προς το Mavic 3 Pro. Η διάρκεια πτήσης αυξάνεται πλέον στα 52 λεπτά, ενώ οι μπαταρίες φορτίζουν σε 90 λεπτά με τον φορτιστή της DJI, με τον ταχυφορτιστή της DJI. Θα κυκλοφορήσει μαζί με το Mavic 4 Pro και νέο χειριστήριο, το οποίο θα ονομάζεται DJI RC Pro 2, θα το δούμε παρακάτω και θα δείτε ότι είναι λιγάκι περίεργο. Και πάμε να δούμε λίγο και τις τιμές. Το βασικό πακέτο με drone και RC2 θα είναι στα 2.100 ευρώ. Το Fly More Combo με RC2 πάντα 2.700 ευρώ. Και το Creator Combo θα είναι στα 3.539 ευρώ. Είναι ένα ακριβό drone λοιπόν, για να ξεκινήσουμε. Δεν είναι για όλους. Είναι κάτι παραπάνω κτλ. Αφού είπαμε λοιπόν μερικά πράγματα, πάμε να δούμε και τα επόμενα slide. Το Mavic 4 Pro το βλέπετε όλη αυτή την ώρα μπροστά σας. Η κάμερα είναι σφαιρική για να μπορεί να κινείται πάνω κάτω, να έχει μεγαλύτερη ευκαινησία και να έχουμε περισσότερο εύρος για να μπορούμε να κάνουμε καλύτερα πλάνα. Τώρα αυτό θα δείξει αν βολεύει ή όχι. Νομίζω ότι με τους παράξενους σχεδιασμούς η DJI μας εκπλήσει, όπως και με το Flip, αλλά όπως είχε γίνει και με τα Mini, αν θυμάστε. Όλοι παραπονιόμασταν για το Mini 3 όταν βγήκε το Mini 3 Pro, αλλά τελικά έδειξε ότι ήταν πολύ καλύτερος ο σχεδιασμός από το Mini 2. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ δεν θα πω πολλά για το σχεδιασμό. Πάμε παρακάτω. Εδώ άλλη μια φωτογραφία του Mavic 4 Pro. Βλέπουμε τους αισθητήρες αποφυγής εμποδίων από πάνω. Είναι της καινούργιας τεχνολογίας που έχει βέβαια και το Mavic 3. Τώρα δεν ξέρω αν είναι καθόλου βελτιωμένη. Λένε ότι θα έχει και LiDAR απάνω το Mavic 4 Pro. Να θυμίσω ότι LiDAR έχει αυτή τη στιγμή το R3S μόνο της DJI. Και θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο θα αρχίσει να το βάζει στα επόμενα drone, γιατί βοηθάει πάρα πολύ στην αποφυγή εμποδίων σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Πάμε παρακάτω. Εδώ ένα συγκριτικό με το Mavic 3 Pro. Βλέπετε ότι το Mavic 4 Pro είναι λίγο πιο μεγάλο σε μήκος. Εδώ έχουμε από κοντά τις κάμερες του Mavic 3 Pro και του Mavic 4 Pro. Είναι και οι δύο Hasselblad, οπότε η ποιότητα είναι δεδομένη. Από εκεί και πέρα πρέπει να δούμε τι θα βγάζει. Δεν έχω καμία αμφιβολία για το πόσο καλό θα είναι το Mavic 4 Pro, αλλά πρέπει να το δούμε και να το τεστάρουμε για να έχουμε μια σωστή και σφαιρική άποψη. Πάμε παρακάτω. Εδώ είναι τώρα το καινούριο χειριστήριο. Εκτός του ότι θα είναι συμβατό με το DJI RC2, αυτό που πετάει και το Mini 4 Pro και το R3, R3S και το Flip, θα βγει και αυτό το οποίο θα είναι RC Pro. Και είναι έτσι όπως το βλέπετε, θα ανεβαίνει η οθόνη του, μας θυμίζει λίγο εποχές Phantom και από κάτω βλέπουμε και κάποια καινούργια πραγματάκια, βλέπουμε ένα roller εκεί πέρα και τα υπόλοιπα κουμπάκια βλέπω να είναι τα ίδια. Οι κεραιούλες είναι μπροστά όπως στο RC2. Άλλη μια φωτογραφία λοιπόν από το combo πακέτο που θα έχει μέσα το RC, το καινούριο χειριστήριο, δύο μπαταρίες, τη βάση φόρτισης. Εδώ πέρα βλέπουμε το DJI Mavic 4 Pro συνδεδεμένο με το χειριστήριο RC2. Όπως βλέπετε οι δοκιμές έχουν ξεκινήσει εδώ και αρκετό καιρό. Και τέλος πάμε να δούμε κάτι που μας ενδιαφέρει όλους και νομίζω ότι εδώ είναι η συζήτηση, είναι τα τεχνικά χαρακτηριστικά και μια σύγκριση με το Mavic 3 Pro. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Αριστερή στήλη Mavic 4 Pro, δεξιά στήλη Mavic 3 Pro. Η βασική κάμερα 100 MP, στο 4 Pro, στο 3 Pro 20 MP. 4 τρίτα είναι ο αισθητήρας στο Mavic 4 Pro. Hasselblad φυσικά, 4 τρίτα και στο Mavic 3 Pro. Ο φακός είναι 28 mm, 24 στο Mavic 3 Pro,
F2 με F11 στο Mavic 4 Pro, F2.8 με F11 στο Mavic 3 Pro. Ο Medium Tele είναι ο μεσαίος, ας πούμε, φακός, είναι 48 MP, από ό,τι βλέπω είναι ακριβώς ίδιος με το Mavic 3 Pro. Και Tele Camera Sensor, εδώ πέρα βλέπω μεγάλη διαφορά, είναι ας πούμε, το μεγαλύτερο zoom που κάνει, ας το πούμε έτσι, ο τρίτος φακός. Βλέπω 50 MP το Mavic 4 Pro σε αντίθεση με 12 MP το Mavic 3 Pro. Εδώ πέρα θα υπάρξει βελτίωση σίγουρα στην εικόνα. Και τα χαρακτηριστικά του του αισθητήρα του φακού του Tele είναι 1/1,5 inches, είναι καλύτερος, είναι πιο μεγάλος. Ο φακός 168 mm, f2.8 και θα παίζει καλύτερα και σε χαμηλότερο φωτισμό. Πάμε στις αναλύσεις του βίντεο για το Mavic 4 Pro, 6K60p, 4K120p και το Mavic 3 Pro 5.1, 50 και 4K120. Mavic 4 Pro ISO 400-1200, εντάξει δεν θα πάω πολύ σε αυτά, είναι λιγάκι περισσότερο λεπτομέρειες. Θα πάμε όμως παρακάτω που λέει το Gimbal Pitch μείον 90, δηλαδή πάει μείον 90 μοίρες προς τα κάτω, κοιτάει κάθετα κάτω και πάει συν 70 μοίρες απάνω, δηλαδή κοιτάει 70 μοίρες απάνω. Και αυτό βέβαια έχει να κάνει με το σχεδιασμό της καινούριας κάμερας που είναι σαν μπάλα έτσι όπως τη βλέπετε, ενώ το Mavic 3 Pro, γενικότερα η σειρά Mavic 3, πήγαινε μέχρι 35 μοίρες. Μεγάλες κλίσεις προς τα πάνω στις κάμερες βλέπαμε στα Mini, τα οποία πηγαίνουν αρκετά πάνω. Vertical shooting, κάτι που το έχουμε δει μόνο στα Mini, πλέον εδώ πέρα λέει yes, λέει ότι θα υπάρχει και φυσικά ξέρουμε ότι στην σειρά Mavic 3 δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, οπότε θα υποφεληθούμε και από το vertical shooting, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ καλό feature που έχουν το Mini 4 Pro βασικά αυτή τη στιγμή που πωλείται. Max Transmission, έχουμε και εδώ βελτίωση, έχουμε OcuSync 4 Plus και όχι OcuSync 4, όπως έχουν τα R3, R3S και Mini 4 Pro και Flip και το Avata 2 αν θυμάμαι καλά, ναι. Έχουμε OcuSync 4 Plus, 40 χιλιόμετρα. Αυτά που βλέπετε είναι για FCC, έτσι, μην μπερδευτείτε, δεν είναι για CE, είναι για FCC. Βλέπουμε ότι θα έχει built-in το 4G. Πολύ καλό αυτό, δηλαδή το module το οποίο θα μπορούμε να βάζουμε SIM κάρτα για να έχουμε καλή εμβέλεια θα είναι built-in, θα είναι μέσα στο drone, δεν θα χρειάζεται να πάρουμε κάποιο ξεχωριστό αξεσουάρο όπως κάναμε στο Mavic 3 Pro και στο DJI Mini 4 Pro R3 και R3S, το έχουμε δείξει και στο κανάλι. Μεγαλύτερη μπαταρία, 6654 σε σχέση με τα 5000 mAh του Mavic 3 Pro, χρόνος πτήσης 52, το είπαμε και στην αρχή, σε σχέση με 43, φορτιστής, τώρα αυτό δεν ξέρω αν θα είναι μέσα, αλλά θα μπορεί να φορτίζεται με 245W που θα το φορτίζει πάρα πολύ γρήγορα. Internal storage θα έχει 64 και 512, οι απλές εκδόσεις θα έχουν 64, η Pro θα έχει, όχι η Pro μάλλον πώς την είπε, είναι, δεν θυμάμαι, η πιο ακριβή έκδοση έχει 512, ενώ στο Mavic 3 Pro είχαμε 8 και 1 TB. Και τέλος το βάρος του Mavic 4 Pro που θα είναι στα 1045 γραμμάρια, έναντι των 958 γραμμαρίων που ήταν το Mavic 3 Pro. Είναι γενικά ένα πάρα πολύ βελτιωμένο μοντέλο ως προς τον προκάτοχό του, το Mavic 3 Pro. Αυτά είχαμε να πούμε για το καινούριο drone το οποίο έρχεται σε λίγες μέρες από την DJI. Είναι ένα prosumer drone, δηλαδή είναι high-end ας πούμε, αλλά όχι επαγγελματικό, μην τα μπερδεύουμε, είναι prosumer, είναι πάνω στην αλυσίδα των consumer drones. Νομίζω ότι δεν έχουμε παρά να περιμένουμε, να δούμε τι θα δούμε και με τα μάτια μας. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Και μια ερώτηση, εσείς σκέφτεστε να προμηθευτείτε το DJI Mavic 4 Pro? Γράψτε μου από κάτω στα σχόλια. Γεια χαρά!